Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Λοιπόν, Παγκόσμια Μέρα λέει των δικαιωμάτων του παιδιού, Εγώ απλά θα πρέπει να πω ότι όλοι μας, όχι μόνο τα κόμματα και εμείς όλοι και τα μέσα και οι γονείς, να παλέψουμε έτσι ώστε τα παιδιά μας να έχουν δικαίωμα στο όνειρο και την ελπίδα. Μεγαλύτερο δικαίωμα από το να μπορεί ένα παιδί να ονειρεύεται και να ελπίζει δεν υπάρχει. Αν ένα παιδί λοιπόν πάβει να ονειρεύεται και να ελπίζει ή υπαγορεύεται ο τρόπος με τον οποίο ελπίζει και ονειρεύεται, τότε είμαστε αποτυχημένοι. Είτε είμαστε υπέρ είτε κατά της Τρόικας, είτε είμαστε νεοδημοκράτες, πασοκτζίδες, Συριζέοι, κουκουέδες. Γιατί τα παιδιά δεν μπορείς να τα διακρίνεις ανάλογα με τις κομματικές προτιμήσεις των γονιών τους. Πάμε για το δώρο μας. Πάμε για το δώρο μας. Το μεγάλο δώρο της εβδομάδας λοιπόν είναι αξίας 9.000 ευρώ και είναι το ενεργειακό τζάκι που βλέπετε από την kratki.gr που συνδέεται με τα σώματα του καλοριφέρ για να έχετε ένα πολύ ζεστό σπίτι και μαζί με τον ηλιακό θερμοσύφωνα από τον Κανελάκι για να έχετε και πολύ ζεστό νερό μόλις με 2 ακτίδες ήλιου και βέβαια μια κρεβατοκάμερα από την GoToBed.net με χειροποίητο σύστημα ύπνου. Αυτό είναι το μεγάλο δώρο της εβδομάδας. Αύριο το πρωί θα γίνει